χρειάζεται να έχουμε τεράστιες πτυχιακές με πολλές μεταβλητές και εγώ δεν ξέρω τι. Πολλές φορές οι φοιτητές έχουν την τάση να φορτώνουν τις δουλειές τους. Βάλε το ένα, βάλε το άλλο, νομίζοντας ότι όσο πιο πολύ βάζεις, τόσο πιο πλούσιο γίνεται. Δεν γίνεται. Αποδυναμώνεται στην πραγματικότητα. Εξετάζεις πολλά πράγματα και επιφανειακά. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό, και εδώ δίνουμε μεγάλη σημασία στο εξωτερικό, είναι η μεθοδολογική πληρότητα. Δεν τους απασχολεί τόσο εάν ανακαλύψει τον τροχό. Προφανώς δεν μπορεί να ανακαλύψει τον τροχό και προφανώς δεν έχει απέκτηση κάποιος από ένα φοιτητή να ανακαλύψει τον τροχό. Τους νοιάζει αυτό που θα κάνει όμως να είναι μεθοδολογικά άρτιο, να μην μπάζει. Και δεν χρειάζεται το αντικείμενο της έρευνας να είναι κάτι τρομερά εξειδικευμένο ή εξεζητημένο. Πάρα πολλές δημοσιεύσεις εξετάζουν πράγματα χιλιοφορεμένα σε εισαγωγικά, αλλά το κάνουν με ένα φρέσκο τρόπο και καλύπτουν ένα κενό που υπάρχει από μια προηγούμενη έρευνα. Άρα δεν χρειάζεται πάντα να σκάβουμε το κεφάλι μας και να βρούμε κάτι το οποίο δεν το έχει πει ποτέ κανένα στην ιστορία. Δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Συνήθως τι αξιολογούν στην διεθνή ακαδημαϊκή κοινότητα. Επαναλαμβάνω, όταν μιλάω για διεθνή ακαδημαϊκή κοινότητα, μιλάω για συνέδρια και journals. Να έχεις απλούς και ξεκάθαρους στόχους. Δεν θέλουν αμπελοφιλοσοφίες. Ένα πολύ απλό και ξεκάθαρο στόχο θέλουν στην έρευνα. Ούτε αναζητούν βαριά θεωρητικά μοντέλα. Πρόσεχα για παράδειγμα το τελευταίο έτος στο Journal of Marketing. Journal of Marketing είναι το σημαντικότερο περιοδικό marketing στον κόσμο. Πρόσεχα λιγάκι τις δημοσιεύσεις των εμπειρικών μοντέλων που υπήρξαν το 2011. Σχεδόν κανένα δεν είχε διψήφιο αριθμό μεταβλητών. Δεν τους απασχολεί αυτό το πράγμα. Προτιμούν να εξετάζεις 2-3 πράγματα, 4 σε βάθος, παρά πολλά και επιφανειακά. Να υπάρχει μια καλή επισκόπηση της βιβλιογραφίας, και όταν λέω καλή επισκόπηση, μιλάω και δημιουργική επισκόπηση. Βλέπω συνήθως τις πτυχιακές μας, των φοιτητών μας, και φαντάζομαι ότι αυτό ισχύει όχι μόνο στο business, αλλά ισχύει σε όλους τους κλάδους. Ο τάδε είπε αυτό το 2002, ο τάδε είπε το άλλο, και ξαφνικά βλέπεις μια βιβλιογραφική επισκόπηση που είναι σε πραγματικότητα κολάζ από διάφορα βιβλία. Δεν υπάρχει κάτι το δημιουργικό εκεί πέρα. Συνήθως, όχι συνήθως, πάντα θέλουν κάτι το δημιουργικό. Η δομή. Είναι πολύ σημαντικό τα άρθρα να έχουν μια σωστή δομή. Να μην κουράζει το μάτι και να μην προσπαθεί κάποιος να φτάσει στη Θεσσαλονίκη μέχρι και εγώ δεν ξέρω ποιο δρόμο. Να υπάρχει μια πολύ ξεκάθαρη δομή. Δίνει πολύ μεγάλη σημασία στη δομή. Και κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τα ευρήματα της έρευνάς μας να μην είναι γκάλο. Να εξετάζουν σχέσεις. Να μας δουν απαντήσεις στο γιατί. Πολύ σπάνια θα δούμε δημοσιευμένη μία εργασία η οποία απλώς φωτογραφίζει μία κατάσταση. 30% των Ελλήνων είναι Ολυμπιακοί, 20% είναι Παναθηναϊκοί και λοιπόν δεν μας απαντάει σε καμία σχέση αιτία-αιτία του όλο αυτό το πράγμα. Όταν μιλάμε για publications, θέλουν να βλέπουν ότι εξηγείς το γιατί πίσω από ένα φαινόμενο. Το σημαντικότερο που εξετάζουν, και είναι αυτό που πάντα πρέπει να αναρωτιέται ο καθηγητής και ο φοιτητής πριν θεωρήσει μια δουλειά έτοιμη για δημοσίευση, είναι το τελευταίο. Το λέμε εντελώς απλοϊκά. Τι το σημαντικό έχεις να μας πεις. Εάν εμείς ως καθηγητές και σε δεύτερο επίπεδο φοιτητής δεν μπορεί να απαντήσει αυτό το ερώτημα, πρακτικά τι έχεις να μας πεις, απλώς η δουλειά δεν είναι έτοιμη για δημοσίευση.